Κοζάνης, ο Σύλλογος Δανειοληπτών Ελβετικού Φράγκου, στο πλαίσιο της αντιμετώπισης των σοβαρότατων οικονομικών και κοινωνικών προβλημάτων που δημιούργησαν τα δάνεια στο ελβετικό φράγκο. Στην εκδήλωση να πούμε πως αναλύθηκαν οι δράσεις του Συλλόγου σε όλα τα επίπεδα, καθώς και οι δικαστικές εξέλιξεις. Να ευχαριστήσω καταρχήν τον Αντιπρόεδρο της Κεντρικής Ένωσης Επιμελητηρίων, τον κύριο Τζόντζο, για την παρουσία του εδώ και εσάς τους ομιλητές και τους εκπροσώπους του Συλλόγου. Εγώ μια λέξη πιστεύω ότι εκφράζει όλους εμάς που έχουμε πάρει δάνεια με ελβετικό φράγκο, μια λέξη μόνο, απόγνωση. Και πιστεύω ότι μέσα από το σύλλογο αυτό θα μας δώσετε μια διέξοδο και μια λύση για να αντιμετωπίσουμε αυτό το σοβαρό πρόβλημα. Εμείς, σαν επιμελητήριο, θα είμαστε δίπλα στα μέλη μας και στους ανθρώπους εδώ της κοινωνίας, γιατί αυτή την υποχρέωση έχουμε, και ό,τι άλλο χρειαστεί να κάνουμε από την πλευρά μας, θα είμαστε στη διάθεση και του Συλλόγου αλλά και του κόσμου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας ξανά. Χάρηκα πάρα πολύ που τελικά αποφασίστηκε να ξεκινήσουμε από την Κοζάνη, γιατί πρωτοπόρησε η Κοζάνη, όπως το ξέρετε. Καταφέραμε και βγάλαμε την πρώτη δικαστική απόφαση στα δάνεια σε ελβετικό φράγκο, ήταν πρωτοποριακή. Τα θυμάστε, φαντάζομαι, όλοι ξέρετε το πρόβλημα και φαντάζομαι το παρακολουθήσατε, ότι το Πρωτοδικείο Κοζάνης έδωσε την πρώτη απόφαση πανελλαδικά ασφαλιστικών μέτρων, η οποία ακολούθησε μετά από λίγες μέρες που ήδη είχε βγει η τακτική απόφαση της Ξάνθης. Πάρθηκε λοιπόν μία απόφαση για μαζική χορήγηση των δανείων αυτών και μάλιστα με εκτεταμένες διαφημιστικές καμπάνιες και επιθετική πολιτική πάνω στη διαφήμιση των δανείων αυτών. Τα κριτήρια τότε που οδήγησαν τις τράπεζες να πάρουν αυτή την απόφαση, και όλα αυτά τα λέω, ας κάνω μια μικρή παρένθεση, όλα αυτά τα λέω γιατί είναι και επιχειρήματα μέσα στις δικαστικές αίθουσες, γιατί έχω δικάσει ήδη αρκετές ατομικές αγωγές και πλέον όλα αυτά θα παίξουν και πολύ μεγάλο ρόλο και πολύ περισσότερο, πιο βασικό και πιο κύριο στη συλλογική αγωγή του Συλλόγου. Τα κριτήρια λοιπόν που υπήρχαν εκείνη την εποχή και σε αυτά πάνω στάθηκαν οι τράπεζες για να πάρουν αυτή την απόφαση ήταν τρία. Ένα ήταν η συναλλαγματική υπεροχή του ευρώ έναντι του φράγκου. Ξέρετε πολύ καλά όλοι, όσοι ήσασταν δανειολήπτες του 2006, ότι η ισοτιμία ήταν 1 προς 1,65. Ένα δεύτερο ήταν, αυτό δεν ξέρω κατά πόσο το γνωρίζετε, ότι τα επιτόκια ήταν πάρα πολύ χαμηλά. Δηλαδή, μια τράπεζα που δανειοδοτούνταν, εάν δανειοδοτούνταν, αυτό το πούμε αφού κάνουμε τη νομική ανάλυση, τι ακριβώς γινόταν με τα δάνειά σας, τι γίνεται μάλλον με τα δάνειά σας, τι κάνει η τράπεζα για να βρει ένα δάνειο σε ελβετικό φράγκο. Λοιπόν, εάν λοιπόν κάποιος αν μια τράπεζα λοιπόν ήθελε να αντλήσει χρηματοδότηση από την διατραπεζική αγορά, το επιτόκιο τότε ήταν 0,2 ως 0,5 το πολύ. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, αυτό συνέβαινε γιατί το ελβετικό φράγκο τότε δεν ήταν ένα νόμισμα, μπορεί να ήταν ένα ασφαλές νόμισμα, αλλά δεν ήταν ένα δυνατό νόμισμα. Δείτε την αναλογία του με το ευρώ. Όμως, ο τροχός γύρισε, οι νομικές βάσεις άλλαξαν και πλέον μετά την απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, τα δικόγραφα στηρίζονται στην προστασία καταναλωτή, στον νόμο περί προστασίας καταναλωτή, ο 2251 του 1994, για όποιον θέλει να τον ανοίξει και να τον διαβάσει, όπου πλέον βάσει αυτού του νόμου δεν υπάρχει ούτε ένα δικαστήριο μέχρι σήμερα που εκδίκασε αγωγή ή αίτηση ασφαλιστικών μέτρων δανειολήπτη και απέρριψε την αίτηση ή την αγωγή του δανειολήπτη. Και σήμερα ξεκινάμε μια εκστρατεία στη Βόρεια Ελλάδα, η οποία θα συνεχιστεί και στα υπόλοιπα μέρη της χώρας, προκειμένου να ενημερώσουμε και να συσπυρώσουμε τους δανειολήπτες εν ώψη των συλλογικών αγωγών που κάνει ο Σύλλογος. Νομίζουμε ότι οι αποφάσεις των δικαστηρίων οι μέχρι τώρα είναι θετικές για την υπόθεση αυτή. Το κλίμα γενικότερα της δικαιοσύνης σε σχέση με τα δάνεια σε ελβετικό φράγκο έχει βελτιωθεί και νομίζουμε ότι μόνο η κινητοποίηση και η διεκδίκηση σε συλλογικό μαζικό επίπεδο θα έχει αποτέλεσμα. Βεβαίως, γιατί έχουν ήδη γίνει πάρα πολλές ατομικές αγωγές οι οποίες έχουν βοηθήσει στο γενικότερο κλίμα, αλλά σαν σύλλογος πιστεύουμε ότι για να δώσουμε δικαίωση στις 65 και άνω χιλιάδες των δανειοληπτών σε όλη τη χώρα, πρέπει να κινηθούμε συλλογικά μέσω καταναλωτικών ενώσεων και αυτό κάνουμε. Έχουμε λοιπόν διοργανώσει συλλογικές αγωγές τις οποίες θα κάνουν η Γενική Ένωση Καταναλωτών Ελλάδας
έτσι, και οι οποίες θα έχουν καθολική ισχύ, η τελεσίδικη απόφασή τους, καθολική ισχύ για όλους τους δανειολήπτες. Για να πάμε τώρα και στην Πτολεμαΐδα. Στην επόμενη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου Εορδέας μεταφέρθηκε τελικά το θέμα της